Από την 1η Σεπτεμβρίου ξεκίνησαν και πάλι τη λειτουργία του υβερφωνηπιακοί σταθμοί με αυστηρά μέτρα και την τήρηση υγειονομικών πρωτοκόλων κατά της διασποράς του κορονοϊού. Τα φετινά βότζερ των 180 ευρώ είναι αυξημένα κατά 16%, με τον αριθμό των δικαιούχων είναι αυξημένος κατά 15.000 παιδιά σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Μιλώντας στο Στάρο, ο αντιδήμαρχος Λαμιαίων αρμόδιος για θέματα παιδείας Παναγιώτης Στασινός μίλησε για τη λειτουργία των υβερφωνηπιακών σταθμών και καλεί τους πολίτες να εμπιστευτούν τα παιδιά τους στους σταθμούς του Δήμου. Έχουμε ακόμα γίνονται εγγραφές στους υβερφωνηπιακούς, δεχόμαστε τα βάουτσερ και για τους παιδικούς και για τους βρεφικούς σταθμούς. Ήδη έχουν σχεδόν κλείσει θέσεις στα βρεφικά τμήματα. Δυστυχώς είναι συγκεκριμένες οι θέσεις που μπορούμε εμείς να προσφέρουμε έτσι ώστε να καλυφθούν γονείς οι οποίοι έχουν βρέφη μέχρι 18 έως 24 μηνών. Από εκεί και πέρα στα νήπια υπάρχουν ακόμα θέσεις. Ευελπιστούμε με τις αλλαγές που κάνουμε. Υπάρχει δηλαδή μια πρόβλεψη και μια προσπάθεια την επόμενη χρονιά να έχουμε έναν καινούριο πολυδύναμο βρεφικό σταθμό 24 θέσεων έτσι ώστε να καλύψουμε τις ανάγκες της πόλης και των εργαζόμενων νέων οι οποίοι δεν έχουν που να αφήσουν τα παιδιά τους, το οποίο να έχει, να μπορεί να φιλοξενήσει παιδιά ηλικίας από 6 μηνών και μέχρι την προσχολική ηλικία, μέχρι να γίνουν νήπια. Τώρα στα νήπια υπάρχουν θέσεις αυτή τη στιγμή, καλούμε τους συμπολίτες να έρθουν, να επισκεφτούν και τα ΚΑΠΗ, να δουν και από κοντά τις εγκαταστάσεις, τις ανανεωμένες εγκαταστάσεις. Επίσης ξεκινάει σε λίγο ο διαγωνισμός για τα 2 σχολικά λεωφορεία, είναι στο τελικό στάδιο, ευελπιστούμε σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα μέσα στην αρχή της σχολικής χρονιάς να έχουμε τα 2 καινούρια σχολικά λεωφορεία τα οποία θα κάνουν τις μετακινήσεις ανάμεσα στους παιδικούς. Θεωρούμε ότι έχει αναβαθμιστεί η λειτουργία γενικότερα των δημοτικών αυτών βρεφικών και νηπιακών σταθμών και περιμένουμε τους ωφελούμενους, τους γονείς, να μας εμπιστευτούν τα παιδιά τους, έτσι ώστε να μπορέσουμε να παράσουμε πραγματικά αυτό που τους αξίζει.